Λέγομαι Καζάνας Γιάννης και είμαι ο πρόεδρος της Mega Agency Ασφαλιστική Σύμβουλη Ανώνυμος Εταιρεία, η οποία εδώ και αρκετά χρόνια, συσσωρεύοντας την εμπειρία του στελεχών της, εργάζεται προς κοινό καλό στον χώρο της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης. Αναλογιζόμενοι την ευθύνη μας ως στελέχη του ασφαλιστικού χώρου, εκτιμούμε ότι το πιο σημαντικό στην εταιρεία είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Κατόπιν είναι τα προϊόντα των εταιριών τις οποίες εκπροσωπούμε στο ελληνικό κοινό, έτσι, και τρίτον, έτσι, και πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, οι εταιρείες αυτές να είναι αξιόπιστες. Με ευθύνη κυρίως των εκπροσώπων των ασφαλιστικών εταιριών, όπως και των ανθρώπων της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης, ο Έλληνας καταναλωτής έχει πάρα πολύ μικρά επίπεδα γνώσης από τη χρησιμότητα του ρόλου μας και του πώς μπορεί αυτός να επωφεληθεί από τα προϊόντα της ασφαλιστικής αγοράς. Νομίζω ότι μιας και τα δεδομένα αλλάζουν και πηγαίνουμε σε ένα διαφορετικό μοντέλο ασφάλισης και στο κοινωνικό τομέα, κυρίως στον ιδιωτικό τομέα, ότι θα πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να έρθουμε πιο κοντά και να ενημερώσουμε πιο πολύ τον Έλληνα καταναλωτή. Το σύνθημά μας στη Mega Agency είναι με εντιμότητα και γνώση. Θεωρούμε λοιπόν ότι ο ρόλος του ασφαλιστικού συμβούλου είναι να ενημερώνει το καταναλωτικό κοινό προς όλες τις πτυχές των θεμάτων που τον απασχολούν, άρα ο ίδιος θα πρέπει να επιμορφώνεται συνεχώς και από την άλλη να είναι τέτοιου χαρακτήρα για ασφαλιστική μας σύμβουλοι, οι οποίοι να είναι παράδειγμα προς μίμηση στην αγορά. Δεν θα πρέπει να διαφεύγει της προσοχής μας ότι ο ρόλος της ιδιωτικής ασφάλισης χρησιμεύει εδώ και 400-500 χρόνια στην ευρωπαϊκή αγορά. Ο ρόλος της κοινωνικής ασφάλισης είναι αρκετά νεότερος. Μόλις πριν από 100 χρόνια η κοινωνική ασφάλιση μπήκε στην καθημερινότητά μας και δυστυχώς ο χώρος αυτός αρχίζει και παρακμάζει. Το μέλλον της ιδιωτικής ασφάλισης είναι λαμπρό, διότι λαμπρές είναι και οι προοπτικές του ανθρώπινου γένους. Στον διεθνή χώρο, για να καταφέρει κάποιος να γίνει ασφαλιστικός σύμβουλος, απαιτεί ιδιαίτερες γνώσεις, πάρα πολλές πιστοποιήσεις και μια μακρά σειρά ετών για να τα καταφέρει. Στην Ελλάδα, ακόμα σχετικά είναι εύκολη η εισδοχή του στο ρόλο του ασφαλιστικού συμβούλου. Θα πρέπει να απευθυνθεί σε ένα εξειδικευμένο γραφείο, όπως είναι η Mega Agency, και εμείς θα τα καθοδηγήσουμε για να καταφέρει μετά από εξετάσεις να πιστοποιηθεί ως προς το ένα από τα δύο-τρία πιστοποιητικά που θα μπορεί να λάβει για να εξασκήσει το σύνολο των ασφαλιστικών δραστηριοτήτων στη χώρα μας.